Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε στις 10 η ώρα live παρέα, 2 ώρο, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα στις 9 η ώρα, που και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Πάμε να δούμε λοιπόν για σήμερα τι έχουμε. Ποια είναι η ιστορία η σημερινή. Η διαίσθησή σου πολύ αυξημένη, χαμός. Άκου την λοιπόν, λέει, αυτές τις μέρες. Θα σε οδηγήσει κάπου. Για να δούμε εδώ λοιπόν τι γίνεται, τι θέμα έχουμε σήμερα. Νεαράδη, προσπάθησε, λέει, να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Μάλιστα. Έχεις δημιουργήσει έναν χαρακτήρα μέσα από μεγάλο πόνο. Έχεις διαμορφώσει μία πλευρά σου ή και όλες τις πλευρές σου κάτω από περίεργες συνθήκες στη ζωή σου, εμπόδια, ξανά εμπόδια, μερικά εμπόδια δεν σε βρήκαν και προετοιμασμένοι για να τα λύσεις και έτσι κάποια πράγματα σε έχουν γονατίσει εδώ. Για να δούμε σε διλήμματα λοιπόν, 2 ξύφοι, 3 ράβδι, θα πρέπει και να σκεφτείς και το μέλλον σου, που το μέλλον σου από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα βγαίνει πάρα πολύ ωραία η ενέργειά του με το αστέρι. Είσαι σε μια κατάσταση λοιπόν που θεραπεύεις τον εαυτό σου και επίσης με το αστέρι αυτό που λέει είναι να έχεις πίστη ότι και τα όνειρά σου και οι ευχές σου και οι ελπίδες σου, ότι ονειρεύεσαι και ελπίζεις, θα γίνουν πραγματικότητα, γιατί έρχονται θετικές αλλαγές στη ζωή σου και στο μέλλον σου και πρέπει να αφήσεις τέλος πάντων αυτόν τον χαρακτήρα που έχει δημιουργηθεί με τον πόνο, την αμφισβήτηση και να σε προστατεύσεις από οτιδήποτε κακόβουλο υπάρχει γύρω σου ή και μέσα σου, να έχεις μέσα σου κάποιες πληγές. Με τα 2 ξύφη λοιπόν αυτό το χρονικό διάστημα πρέπει να πάρεις απόφαση για το παρελθόν σου. Η καρδιά σου άλλα λέει, η ψυχή σου άλλα λέει, η ζωή σου άλλα λέει. Κάνεις γύρω σου ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, αλλά το κρατάς φυσικά μέσα σου και το πρόβλημα, όσο το κρατάς μέσα σου και δεν το θεραπεύεις, μεγαλώνει. Προσπαθείς όλο τον κόσμο να τον κάνεις ευτυχισμένο. Κάποιοι σου μιλούν για το παρελθόν, παίρνουν μία θέση η οποία σε φέρνει, όπως σου είπα, σε διλήμματα και δεν ξέρεις τι να κάνεις, να ακούσεις τη λογική, την καρδιά, τι ακριβώς. Το μόνο σίγουρο είναι ότι πρέπει να αρχίσεις να κάνεις σχέδια για το μέλλον σου και λέει ότι έρχεται κάτι πάρα πολύ καλό από το παρελθόν σου που θα σε οδηγήσει στο μέλλον. Δηλαδή έχεις κάνει κάποιες προσπάθειες εδώ, οι οποίες, λέει, ήρθε η στιγμή να νιώσεις πάρα πολύ καλά με τον εαυτό σου, το πώς τα έχεις καταφέρει μέχρι τώρα, σύμφωνα με τις προσπάθειες που έχεις κάνει, και να κάνεις λίγο ακόμα υπομονή. Πρέπει βασικά να πάρεις τις αποφάσεις, να κάνεις λίγο υπομονή, γιατί έρχεται κάτι από το παρελθόν, το οποίο είχαν μείνει κάποια σχέδια στη μέση και τώρα έρχεται αυτό το άτομο, η κατάσταση να το ολοκληρώσετε όλα αυτά. Το θέμα λοιπόν είναι, βγαίνω από τα διλήμματα, δεν γονατίζω πια, σηκώνομαι, θεραπεύομαι και έχω το αστέρι που είναι μία κάρτα καταπληκτική, καλύπτει όλες τις υπόλοιπες κάρτες, που σημαίνει ότι ό,τι θέλεις μπορείς να το πετύχεις, αλλά εάν δεν είσαι σίγουρος τι θέλεις και τι δεν θέλεις ή τι πιστεύεις και τι δεν πιστεύεις, αυτό θα σε φέρει σε πιο χειρότερη κατάσταση και θα έχεις πρόβλημα με τον εαυτό σου. 3 ξύφη λοιπόν, μεγάλη στεναχώρια αυτό το χρονικό διάστημα, η οποία στεναχώρια αυτή δεν σε αφήνει να αναπτύξεις τον εαυτό σου. Πάλι θα σου πω για θεραπεία της ψυχής σου και εδώ
λέει ότι κανόνισε να τελειώσεις με αυτόν τον πόνο, γιατί όταν θα έρθει το άτομο που περιμένεις δεν θα είσαι έτοιμος, έτοιμη. Δηλαδή θα έχεις αυτές τις πληγές οι οποίες δεν θα μπορούν να σας βοηθήσουν για να προχωρήσετε. Με τα 3 ξύφη και τον πύργο δείχνει ότι βιώσατε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Μία κατάσταση όμως που έγινε για να μεταμορφωθείτε και να δημιουργηθεί μια εμπειρία για εσάς, που αυτή η εμπειρία σας επέβαλε να γίνουν κάποιες αλλαγές. Πολύ δυνατές αλλαγές με πολύ συχνές και με δυνατές αυτές οι αποκαλύψεις, αλλά και κάποιες απρόσμενες αποκαλύψεις που γίνανε, και κάποια στιγμή, επειδή είχατε μεταξύ σας μία αναβλητικότητα με το να πάρετε αποφάσεις το ζευγάρι, ξεφεύγατε μόνο σκεπτόμενοι, δεν παίρνατε αποφάσεις. Αυτό το ότι δεν παίρνατε αποφάσεις μου το λέει συνέχεια μέχρι τώρα και με μπερδεύει και εμένα. Αυτό λοιπόν που έγινε, ήρθε η ώρα να σε απελευθερώσει και να αλλάξεις και τον τρόπο που σκεπτόσουνα στο παρελθόν. Με τα 2 πεντάκτηνα λοιπόν βρίσκεσαι σε μια κατάσταση που δεν έχεις ισορροπία στη ζωή σου, πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα ζεις, προσπαθείς να τα φέρεις καλά με τα επαγγελματικά σου, με τα ερωτικά σου, υπάρχει πλήρη ανισορροπία σε όλα τα θέματα. Πολύ ψυχολογικό πόλεμο κάνεις με τον εαυτό σου. Τι να κάνω, 2 ξύφη, 2 πεντάκτηνα, είσαι σε μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη. Εδώ επίσης μπορεί να ξέρεις ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει ή να το έμαθες πρόσφατα, να έγινε μια αποκάλυψη ότι υπάρχει και ένα άλλο άτομο στη ζωή του, και με τα 3 πεντάκτηνα δείχνει ότι τώρα χρειάζεται να κάνετε κάποια πράγματα που αγαπάτε εσείς, να δημιουργήσετε κάποια καινούργια πράγματα στη ζωή σας, να γίνετε πιο δημιουργικοί, να συνεργαστείτε με τον ίδιο σας τον εαυτό, να αρχίσετε να πιστεύετε στον εαυτό σας, να δουλέψετε τον εαυτό σας, για να γίνει, να έρθει στη ζωή σου ο ακόλουθος των πεντάκτηνων, ένας άνθρωπος που ήταν άτακτος στο παρελθόν και ήρθε ο καιρός, λέει, να συνεργαστείτε μεταξύ σας, θα σας δοθεί, θα σου ζητήσει μία ευκαιρία τέλος πάντων για να καταφέρετε να το πιάσετε πάλι από την αρχή κάτω από διαφορετικές συνθήκες. Άρα εδώ δείχνει ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να βρεις λίγο εσένα, να φύγεις από τους θυμούς περισσότερο και σταμάτα να ασχολείσαι με τον κόσμο όλο, το τι γίνεται, πώς γίνεται, τι σου λένε, τι δεν σου λένε. Αυτό το άτομο λοιπόν έρχεται για να κάνετε κάτι σταθερό μαζί, να κάνει μία πρόταση σε εσένα που περιμένεις εδώ και πάρα πολύ καιρό με τη βασίλισσα των πεντάκτηνων. Τώρα λοιπόν εσύ είσαι ένα άτομο πραγματικά μέσα σου πάρα πολύ γενναιόδωρο, άρα θα την περάσεις αυτήν την πληγή, δείχνει εδώ, θα καταφέρεις να το αλλάξεις, γιατί είσαι και ένας πρακτικός άνθρωπος, οπότε έχεις την ικανότητα να κάνεις αυτές τις αλλαγές και ο θυμός σου να σου γίνει μάθημα, να καταλάβεις ότι με τον θυμό δεν γίνεται τίποτα και να δεις τα θέματα της οικογένειάς σου, του σπίτι σου, και να δεις ότι πώς μπορείτε να το συνεχίσετε παρακάτω με αυτό το άτομο που είπαμε θα έρθει. Και με τα 6 ξύφη δείχνει και μία νέα σελήνη, έχουμε νέα σελήνη στο Σκορπιό στις 1 του μήνα, ακριβώς αυτό λέει η ενέργεια του Σκορπιού. Ξέρεις πάρα πολύ καλά, θα έχεις ακούσει ότι ο Σκορπιός είναι ένα ζώδιο το οποίο έχει μια περίεργη ενέργεια. Τα κρατάει μέσα του και για χρόνια κάποια πράγματα. Αυτό ακριβώς δεν πρέπει να κάνεις. Πρέπει λοιπόν με τα 6 ξύφη να βάλεις τον εαυτό σου σε μια διαδικασία, να πιστέψεις στο μέλλον. Ούτως ή άλλως ερχόμενο αυτό το άτομο αυτό θα σου ζητήσει να τελειώσει οτιδήποτε περάσατε άσχημο και να ανακουφιστείτε και εσείς και το άλλο πρόσωπο και να βρείτε τον δρόμο σας για ένα μέλλον, ένα κοινό μέλλον. Που συνεπάγεται εδώ πέρα ότι τελειώνει κάτι που είχε να κάνει με κατάθλιψη και ίσως και κάποια άλλα ψυχοσωματικά τα οποία τα ζήσατε μόνοι σας προσπαθώντας να τα καλύψετε, και αυτό όλο μπορεί να σας έφερε ένα επιπλέον βάρος. Με τον ακόλουθο ξυφών δείχνει εδώ ότι
Ε, Προσπαθείτε να τα δείτε με μία λογική τα πράγματα, να φέρετε μια ισορροπία με μία λογική, αλλά τα νεύρα σας είναι λίγο τσακισμένα, σπασμένα, γιατί δέχεστε συνέχεια προκλήσεις στη ζωή σας και έρχονται πληροφορίες τις οποίες δεν ξέρετε αν είναι αλήθεια. Είναι δύσκολο τέλος πάντων να τις μεταφράσετε εσείς, γιατί μπορεί να μην ξέρετε από το ίδιο το πρόσωπο τι συμβαίνει, και οπότε να ακούτε μεν κάποια πράγματα, αλλά μην ξέρετε σε ποιον να δείξετε εμπιστοσύνη, στον άνθρωπό σας τώρα να πιστέψετε, να δώσετε ευκαιρία στα άλλα πρόσωπα που σας μιλούν. Εδώ λέει να εξετάσετε προσεκτικά τα πάντα. Γιατί, τι έχουμε πει πολλές φορές, ότι τίποτα δεν είναι αυτό που δείχνει. Ή τις περισσότερες φορές οι άνθρωποι που μας λένε κάποια πράγματα μπορεί να τα βλέπουν με άλλη ματιά και να σας τα μεταφέρουν επίσης και με άλλη ματιά. Με τα 4 πεντάκτηνα λοιπόν ήρθε η ώρα να διαχειριστείτε τη ζωή σας. Στο παρελθόν είχαν συμβεί ακραία γεγονότα τα οποία είχαν να κάνουν με το συναισθηματικό σας κόσμο και επίσης φτάσατε δηλαδή στα άκρα σε πολλά πράγματα, ίσως και τα βλέπατε άσπρο-μαύρο, δεν υπήρχε κάποιο ενδιάμεσο χρώμα. Τώρα, αφού είπαμε ότι θα το δουλέψετε όλο αυτό, δείχνει ότι πραγματικά όλα οδηγούν προς μία σταθερότητα. Έχετε να κάνετε με το διαβολάκι εδώ, μάλιστα. Αυτό το διαβολάκι σας έφερε ένα ανάμεικτο συναίσθημα. Εδώ είχατε κάποιες διαφορετικές ιδέες στο παρελθόν με το άτομό σας, δημιουργήθηκαν πολλά εμπόδια, επίσης δημιουργήθηκαν θέματα τα οποία έπρεπε να λύσει και το άλλο άτομο, γιατί δεν ήταν ξεκάθαρο απέναντί σου, δεν ήξερε κατά ποια πλευρά να κινηθεί, άρα μας λέει ότι υπήρχαν κάποιοι εθισμοί σε αυτό το πρόσωπο, από το σεξ, από οτιδήποτε έχει να κάνει με εθισμό, ενώ ήξερε κατά βάση τι θέλει από σένα και τι είσαι εσύ στη δική τη ζωή. Παρόλα αυτά, δείχνει ότι υπήρχαν διαμάχες μεταξύ σας και αυτό που έπρεπε να το θεραπεύσει αυτός ο άνθρωπος δεν το έκανε, ίσως και για αρκετό καιρό, γιατί ήταν παγιδευμένος σε μια κατάσταση που δεν έβλεπε το δρόμο προς την ευτυχία και είχε μη υγιεινές συνήθειες, τις οποίες αυτό ήταν σε μια κατάσταση ψευδαίσθησης και δεν αναλάμβανε την ευθύνη για τη ζωή του της πρώτα απ' όλα, πόσο μάλλον και για τη δική σας. Δηλαδή, ανοριμότητα, βλέπουμε δύο ακόλουθους εδώ ούτως ή άλλως, πολύ ανοριμότητα λοιπόν στο παρελθόν από αυτό το πρόσωπο. Δεν δεχότανε καμία ευθύνη για τη ζωή του, δεν έβλεπε ένα δρόμο εύκολο, πήγαινε πάντα από το δύσκολο δρόμο και μέσα εκεί είχες βρεθεί και εσύ σε αυτό το δρόμο, οπότε σε έβαλε σε μια διαδικασία με τα 5 ξύφη να μην ξέρεις αν ήταν σωστή η επιλογή αυτού του ανθρώπου, γιατί πάντα σε αμφισβητούσε ή ένιωθες εσύ ότι σε αμφισβητεί. Δεν ήξερε να διαχειριστεί τον άνθρωπο αυτός ή αυτή, γιατί είχε, φαντάζομαι, με το διαβολάκι πάρα πολλές πληγές από το παρελθόν. Έτσι λοιπόν, αντί να γίνεται πιο ευτυχισμένη, αυτό το άτομο με την αμφισβήτηση που έδειχνε σε εσένα, σου δημιούργησε πάρα πολύ μεγάλη ανασφάλεια, οπότε και εσύ έφτασες σε ένα σημείο να αμφισβητείς τον εαυτό σου και να προσπαθείς να αποδείξεις κάτι. Με τα 6 πεντάκτηνα, 6 ξύφη, 6 πεντάκτηνα λοιπόν, ήρθε η ώρα αυτό το καλό που έχεις μέσα σου να το ανταμείψει το σύμπαν και μάλιστα κάποιο χρέος ή κάποια χρέη που άφησε αυτό το άτομο στο παρελθόν, ήρθε η ώρα επίσης να τα βάλεις σε μία σειρά στα οικονομικά σου, αλλά αυτός ο άνθρωπος έχει να σου φέρει πίσω αυτά που έδωσες εσύ σε αυτόν, δηλαδή να μοιραστεί πια τη ζωή του μαζί σου, όχι για να ξεγραιώσει με την ψυχρή έννοια, αλλά γιατί καταλαβαίνει ότι είσαι το καλό.
Τρίτος ακόλουθος εδώ, ακόλουθος νερού, πώς να το κάνει τώρα, πώς, δηλαδή έτσι πώς τα έχει καταφέρει, πώς να βρει το θάρρος να έρθει να σου τα πει, να έρθει να σου μιλήσει για αγάπη, γιατί στο παρελθόν και τις επικοινωνίες έκοψε και τα σχέδια που είχε δεν σε αφορούσαν, δηλαδή τώρα θέλει να το γυρίσει όλο, παρόλο ότι σε έχει πληγώσει πάρα πολύ, παρόλο που εσύ πήρες όλο το βάρος επάνω σου, ίσως και το οικονομικό, όπως σου είπα λίγο πριν, και ψάχνει να βρει τρόπο. Με τους δύο ράβδους λοιπόν βρίσκεται σε μία σκέψη για να κάνει το βήμα, ψάχνει να βρει το θάρρος. Απ' τη μία έχει μία αισιοδοξία, απ' την άλλη λέει πώς θα τα καταφέρετε, πώς θα τα καταφέρετε να μοιραστείτε πάλι τα ίδια όνειρα από τη στιγμή που στο παρελθόν τα όνειρά σου τα είχε καταστρέψει. Παρ' όλα αυτά όμως μας λέει εδώ ότι θα συνεχίσει να κινηθεί προς τα εσένα, γιατί ακριβώς γι' αυτό, γιατί είστε το άλλο του μισό, τα δύο κύπελα. Άρα λοιπόν αυτό το χρονικό διάστημα μας λέει ότι το κακό μένει πίσω και η σχέση σας αναζωπυρώνεται και όλες αυτές οι προκλήσεις που είχατε στο παρελθόν τελειώνουν. Αυτό που λέει η κάρτα είναι ότι μην εγκαταλείψεις την ιδέα ή την κατάσταση του τύπου να σκέφτεσαι ή όχι, αν μπορείτε να τα καταφέρετε ή αν θέλετε αυτό το άτομο στη ζωή σας. Ναι, είναι πολύ δύσκολο το άνοιγμα, γιατί σου λέω ότι είναι σε όλες τις κάρτες ακόλουθος, άρα δεν ξέρω ακριβώς σε ποια φάση βρίσκεται αυτή τη στιγμή το άτομο αυτό. Το μόνο που ξέρω είναι ότι δεν θα τα παρατήσει μέχρι να καταφέρει να έρθει σε σένα. Βλέπεις η διαδρομή αυτού του ανθρώπου, όλα αυτά που τέλος πάντων σας ενώνουν, τον οδηγούν σε εσάς, γιατί πραγματικά είστε το άλλο του μισό. Επίσης δείχνει ξανά μια νέα σελήνη, άρα περιμένω πολλά γεγονότα επανασυνδέσεων αυτό το χρονικό διάστημα, το έλεγα και χθες στο live, ότι θα ψάξει ο κόσμος μέσα του πραγματικά πολύ μεγάλη μερίδα ανθρώπων να δει, είναι η στιγμή τέτοια, η ενέργεια του Σκορπιού το κάνει αυτό, να δει τι και πώς και εάν δεν θα το κλείσει για να ξανά αναγεννηθεί. Αναγέννηση λοιπόν έχουμε με αυτή την ενέργεια. Άρα σίγουρα κάτι που μας σκότωσε στο παρελθόν τώρα ήρθε η ώρα να ξανααναγεννηθεί, γι' αυτό μιλάμε και για αναζωπήρωση. Ο Φοίνικας τέλος πάντων που τόσο πολύ μου αρέσει αυτή η ενέργεια, όταν βρίσκεται κάποιος στην ενέργεια του Φοίνικα, όχι πριν φτάσει εκεί, όταν λοιπόν όταν λοιπόν έρχεται η στιγμή να αναγεννηθεί αυτό το ζευγάρι. Άρα λοιπόν μιλάμε για την απόλυτη αγάπη εδώ, που δυστυχώς, ξανά θα πω ακόμη μία φορά, όταν υπάρχει μία τέτοιου είδους αγάπη, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πολύ μίσος και φθόνος από τους γύρω. Πάμε να δούμε λοιπόν κάποιες συμβουλές εδώ, πάμε να δούμε για τον πύργο, ποιο ήταν το μάθημα του πύργου, τι ήταν αυτό που έπρεπε να μάθετε και καταστράφηκε όλη η ζωή σας στο παρελθόν. Εδώ θα πω ότι όλο αυτό έγινε για να συνδεθείτε με το ανώτερο καλό σας, έπρεπε να συνδεθείτε με το σύμπαν, συγκρούστηκε μέσα σας το καλό και το κακό, στην κυριολεξία όμως, έγινε μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας, αυτές οι καταστάσεις όλες σας άλλαξαν και εσάς ριζικά. Συγκρουστήκατε λοιπόν με το θυμό, με τον πόνο και είδατε, φαντάζομαι, για να βγαίνει αυτή η κάρτα το 2 κυπέλων, ότι το κακό δεν θέλετε να το αφήσετε να κερδίσει, γιατί έχετε να κερδίσετε πολύ περισσότερα από το καλό. Αυτό λοιπόν είναι η βάση για μένα αυτής της κάρτας, η σύγκρουση δύο ενεργειών, του καλού και του κακού, τόσο ή άλλως για τα καρμικά ζευγάρια, τι λέμε, ότι είναι το γιν και το γιάν, το καλό και το κακό. Έπρεπε λοιπόν το καλό να γίνει περισσότερο για να πάρει μέσα του το κακό και να το θεραπεύσει. Με τα δύο πεντάκτηνα είχατε να κάνετε με αυτό εδώ το διαβολάκι, είχατε να κάνετε με πολλά, ξαναλέω, πάθη του άλλου ανθρώπου, εθισμοί, πάθη, ό,τι και αν είχε τέλος πάντων στη ζωή του, της.
έπρεπε να ξεπεράσει αυτά τα πάθη, βλέπεις μια πονηριά στο μάτι, βλέπεις ένα τρίγωνο ανάποδο που σημαίνει ότι μπήκαν τρίτα πρόσωπα και τώρα ήρθε η ώρα να τελειώσει αυτή η ενέργειά τους. Πύρινη ενέργεια εδώ, μία ενέργεια η οποία στο παρελθόν δεν έλεγε την αλήθεια και τώρα είναι αποφασισμένο αυτό το άτομο να σου την πει αυτή την αλήθεια, γιατί λέει ότι παθιάζεται με την ιδέα στο να είστε μαζί και να κάνετε μία συνεργασία. Και αυτό λοιπόν θα φέρει κάτι το τέλειο. Εσείς οι δύο όταν συνεργάζεστε δημιουργείτε κάτι το τέλειο που είστε τώρα και εσείς ετοιμοπόλεμοι για να προστατεύσετε το ζευγάρι αυτό, εσάς δηλαδή, σε οτιδήποτε δεχτεί από εξωτερικό παράγοντα στο μέλλον. Άρα μάθατε για να προστατευτείτε από οτιδήποτε έχει να κάνει με πάθη, λάθη και ούτω καθεξής και έχει αναδυθεί από μέσα σας η απίστευτη δύναμη που όταν τελειώσει όλο αυτό, το έχω πει πάρα πολλές φορές, θα δεις πραγματικά πόση δύναμη είχες μέσα σου και μόνο μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορείς να την ανακαλύψεις. Με τα 6 ξύφη λοιπόν δείχνει ότι είχατε περάσει πάρα πολλά στο παρελθόν και τώρα έχετε απευθυνθεί στους φύλακες άγγελούς σας ή στο φύλακα άγγελό σας. Βέβαια δεν είναι μόνο ο φύλακας άγγελός σας εδώ, είναι και κάποιοι που δεν υπάρχουν στη ζωή, κάποια πνεύματα που λέω εγώ, που πάντα λέω ότι όταν θέλεις να κρατήσεις μία ενέργεια ενός ατόμου που έχει φύγει από κοντά σου, θέλει να το σκέφτεσαι. Έχει συζητήσει λοιπόν τέτοια βοήθεια από ψηλά. Αυτό το team του φύλακα αγγελού σου και των πνευμάτων, των καλών πνευμάτων που έχεις καλέσει, είναι μαζί σου, δουλεύουν για σένα από εκεί ψηλά και μου αρέσει όταν σου λέω ότι έρχεται η ώρα να ακούσεις κάτι πάρα πολύ ευχάριστο για σένα. Θέλει να ξεκαθαρίσει αυτός ο άνθρωπος, Παναγία μου. Δες εδώ στη σειρά 2 κάρτες με το φύλακα άγγελό σου και με τον Αρχάγγελο Μιχαήλ βέβαια. Οι κάρτες είναι εδώ, ήξερα κάπως μέσα μου ότι θα βγει σε αυτήν τη φάση που είμαστε. Η πίστη σου λοιπόν είναι ισχυρή, πάρα πολύ ισχυρή. Έχει να κάνει με τα πιστεύω σου, έτσι φαντάζομαι ότι βλέπεις εδώ τον Σταυρό. Αυτή η μάχη που έδωσες με το διαβολάκι, σκέψου ότι είναι από πάνω, έτσι, σκέψου το λίγο, είναι και από εδώ, σας έχει περικυκλώσει στο παρελθόν αυτή η κακή ενέργεια. Όμως επεμβαίνει ο Αρχάγγελος εδώ, ο Αρχάγγελος ο οποίος είναι αυτός που πολεμάει το κακό, το έχει ζητήσει μάλλον εσύ, έχει ζητήσει πολύ μεγάλη δύναμη του καλού, πρόσεξε τι λέω, του καλού επάνω σου. Δεύτερη κάρτα που μας λέει στη σειρά ότι ήρθε η ώρα να κλείσει αυτός ο κύκλος ο κακός. Κύκλοι είναι όλα αυτά ούτως ή άλλως στη ζωή μας, είσαι λέει στη σωστή διαδρομή και έφτασε η ώρα. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Όλο αυτό λοιπόν έχει γίνει ότι κοίταξες εσύ, φιλοσόφησες τον εαυτό σου, φιλοσόφησες τα αρχέτυπά σου, φιλοσόφησες τη ζωή, γι' αυτό βγαίνει ο πύργος, είναι μια πολύ μεγάλη και δυνατή ενέργεια και είναι μια κάρτα η οποία πραγματικά στη ζωή σου φέρνει αυτό που κάποιοι το κάνουν όταν μεγαλώνουν πάρα πολύ και λένε κάτσε τώρα να φιλοσοφήσω τη ζωή μου, τι έζησα και τι δεν έζησα. Δεν ξέρω σε ποια ηλικία είσαι, αλλά εδώ όλο αυτό είπαμε ότι έγινε για αυτόν τον λόγο. Για να βλέπεις εδώ το γιν και το γιάν που στο ανέφερα πριν, πέρασε από τη ζωή σου, όλο αυτό το χρονικό διάστημα που δεν είσαι με αυτό το άτομο, πέρασαν τα πάντα από τη ζωή σου. Ίσως κάποιοι κάνατε ένα είδος θεραπείας με κάποιον ειδικό και το ψάξατε πολύ βαθιά πίσω και βρήκατε τι έπρεπε να ελευθερώσετε, τι έπρεπε να συγχωρέσετε, τι έπρεπε τέλος πάντων
να κατακτήσετε ίσως. Ακριβώς αυτό που σου είπα, έπρεπε λοιπόν να θεραπεύσετε και πράγματα τα οποία που έχουν να κάνουν με τα αρχέτυπα, με τους προγόνους, με τη γιαγιά σας. Πάρα πολύ πίσω μας πάει όλη αυτή η ιστορία. Και επίσης λέει ότι οι άνθρωποι γύρω σας πάντα φυσικά δεν ήταν όλοι καλοί, αλλά σου εξηγεί η κάρτα πάλι ότι έχεις μια απίστευτη προστασία πλέον. Μια προστασία γιατί τώρα άρχισες να σε αγαπάς, άρχισες να σε προσέχεις περισσότερο, βλέπεις τους κύκλους που σχηματίζονται συνέχεια, σου το λέω όσες φορές μπορώ, κύκλοι. Αυτό που λέει τώρα είναι να κοιτάξεις περισσότερο το εγώ σου, τον εαυτό σου, κάτι που δυστυχώς το έκανε στο παρελθόν το άλλο άτομο, αλλά το έκανε με πονηρούς σκοπούς, ενώ εσύ θα πρέπει, λέει, να δεις και λίγο εσένα. Φτάνει πια στο να ασχολείσαι συνέχεια με το πώς να είσαι καλός για τους γύρω ή καλή. Στο παρελθόν λοιπόν αυτό το άτομο έδειξε πάρα πολύ μεγάλο εγωισμό απέναντί σου και ήθελε μια διαδρομή μόνο του να τη ζήσει με τα πάθη και τα λάθη όπως είπαμε πριν. Και εδώ έγινε το εξής, ότι τώρα το βιολετή χρώμα, το μοβ χρώμα, το μπλε χρώμα είναι η θεραπεία. Εδώ δείχνει ότι και εσείς, ξαναλέω, κάνατε ένα είδος θεραπείας για να βγάλετε οτιδήποτε τοξικό υπήρχε στο μυαλό σας. Θυμήσου τα 3 ξύφη. Τα 3 ξύφη είναι ό,τι πιο τοξικό. Είναι μια κάρτα πολύ δύσκολη σε ό,τι αφορά την ψυχολογία μας, τους θυμούς μας και τις πληγές μας γενικότερα, πόσο μάλλον από αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει. Έτσι λοιπόν δείχνει ότι έχεις βγάλει αυτή την τοξικότητα, αγκάλιασες τον εαυτό σου και αγκαλιάζεις τον εαυτό σου μέσα από μία προστασία. Καινούρια πρόσωπα λοιπόν έρχονται στη ζωή σου, καινούργιοι κόσμοι, κάποιοι θα αλλάξετε, ίσως μετακινηθείτε, το λέμε συνέχεια αυτό, μας βγαίνει. Και πάνω στο διαβολάκι δείχνει ότι καθαρίσατε τα τσάκρα σας όλα. Δεν ξέρω αν κάνατε καθαρισμό των τσάκρα, αλλά εδώ βρήκατε τον εσωτερικό σας κόσμο. Σας πλάνεψε και εσάς στο παρελθόν, νιώσατε μία απειλή, κοντέψατε κι εσείς να σας καταφέρει το διαβολάκι, να σας κερδίσει ίσως με κάποιον θυμό που είχατε σύμφωνα με τα τρίγωνα που ζήσατε στη ζωή σας, τα άλλα πρόσωπα δηλαδή. Το θέμα είναι ότι έχετε αλλάξει, έχετε θωρακιστεί απέναντι στο διαβολάκι, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να σου κάνει τίποτα ξανά, και με τα 3 ξύφη δείχνει ότι έπρεπε να βγεις από το δράμα και να καταλάβεις ότι όλα αυτά ήταν καρμικά γεγονότα και πώς το λένε, και ότι έπρεπε να γίνουν αυτοί οι κύκλοι, να κλείσουν όλοι με τα καρμικά τα εμπόδια. Θέλει να κάνει, είπαμε, μία προσπάθεια αυτό το άτομο και θα την κάνει από ό,τι βλέπω, και μάλιστα θα φέρει και μία τύχη αυτό. Έχετε τώρα πια μέσα από όλες αυτές τις θεραπείες και όλα αυτά που έχουν συμβεί, υπάρχει μία τύχη από το σύμπαν, είπαμε το έχει ζητήσει εσύ αυτό, και υπάρχει μια απίστευτη τύχη τώρα. Με τα 5 ξύφη και τις αμφισβητήσεις του παρελθόντος είχαν να κάνουν ότι και εσύ πόσο κοστολόγησες και εσύ τον ίδιο σου τον εαυτό. Θα μου πεις, κοστολογείται αυτό? Όχι, αλλά όταν δεν δίνεις αξία εσύ σε εσένα, ξέρεις ότι και οι άλλοι δεν θα σου δώσουν. Λοιπόν, πάμε στα 2 κύπελα. Μάλιστα, απίστευτη ενέργεια λοιπόν σας συνδέει αυτό το χρονικό διάστημα. Πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια. Εσείς, λέει, στο παρελθόν σαμποτάρατε τον εαυτό σας. Εδώ δείχνει λοιπόν ότι τον αφήνετε πίσω αυτόν τον εαυτό. Σταματάτε να σας σαμποτάρετε και δείχνει ότι όλο αυτό σας έχει φέρει σε ένα άλλο κανάλι ζωής, σε μια άλλη ενέργεια. Έχετε αλλάξει ή
είστε πάνω στην αλλαγή που θα γίνει και πάρα πολύ σύντομα. Εγώ θα ξαναπώ ότι η ενέργεια είναι απίστευτη, απλά πρόσεξε ότι εσύ μη σαμποτάρεις αυτήν την καλή ενέργεια που υπάρχει. Εάν έχεις απευθυνθεί στον Αρχάγγελο, αν έχεις απευθυνθεί στο φύλακα αγγελό σου ή σε κάποιο πνεύμα από ψηλά, εάν έχεις ζήσει θυμό, απογοήτευση, εθισμούς με τον σύντροφό σου και είσαι σε αυτό το άνοιγμα σε πιάνει, σταμάτα λοιπόν να σαμποτάρεσαι, να αυτοσαμποτάρεσαι, χρειάζεται να θεραπεύσεις κάποια πράγματα ακόμη, προχώρα γρήγορα, μη σταματάς, άσε τους εγωισμούς, θεραπεία χρειάζεται μόνο και να θυμάσαι ξανά, θα σου πω ότι όλα αυτά ήταν καρμικό να συμβούν, καρμική ενέργεια, κατάλαβες. Πάλευε, είπαμε, το καλό και το κακό, φυσικά και το καλό θα νικήσει και έχεις, ξαναλέω, μία απίστευτη τύχη προς αυτό, μη χάνεις την ευκαιρία καθόλου, θα βγεις εσύ ο ζημιωμένος ή ζημιωμένη, προχώρα πιο γρήγορα, μη στέκεσαι στο παρελθόν, δηλαδή στο θυμό και ξέρεις όλα αυτά τα άσχημα, μη στέκεσαι εκεί. Με την προσπάθεια που θα κάνει αυτό το άτομο, εάν δεις ότι δεν έχουν αλλάξει ακόμα τα πράγματα και κάποιοι εθισμοί παραμένουν, θα συνεχίσεις τη μάχη αν το θέλεις, αλλιώς το ελευθερώνεις αυτό το άτομο και προχωράς μπροστά. Σημασία έχει για σένα να κινείσαι μπροστά και να μην σταματάς πουθενά, σε οποιοδήποτε εμπόδιο πάει να μπει στη ζωή σου, γιατί τα εμπόδια μπαίνουν ακριβώς για να μην πετύχεις, να μην ευτυχήσεις και να επικρατήσει περισσότερο ο φόβος. Αυτό είναι το διαβολάκι που κάνει στη ζωή μας. Να φοβόμαστε την αγάπη, να φοβόμαστε να χαμογελάμε, να φοβόμαστε να ρισκάρουμε και ούτω καθεξής. Αγάπησε λοιπόν εσένα, θεράπευσέ σε και άμα δεν μπορείς ζήτησε βοήθεια. Το άλλο το άτομο δείχνει ότι βρίσκεται σε μια τέτοια διαδικασία να ζητήσει από κάπου βοήθεια, που και αυτό το άτομο στο παρελθόν, ξαναλέω, το ίδιο το άτομο σαμποτάριζε τον εαυτό του και εκείνο λόγω του διαβολακίου. Κατάλαβες? Λόγω θολής σκέψης, θολών γεγονότων, θολών παρελθοντικών γεγονότων από τους γονείς, τους παππούδες και ούτω καθεξής. Δεν υπήρχε καλή ενέργεια στην οικογένεια αυτού του ανθρώπου, ίσως και στη δική σου. Εγώ θα έλεγα ότι και στον δυο σας τις οικογένειες υπήρχαν πολύ σοβαρά προβλήματα. Σας έφερε το σύμπαν μαζί για να τα λύσετε, αλλά δεν ήσασταν έτοιμοι, εξού και τα μαθήματα. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, κάνε και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ώστε να ειδοποιείσαι κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βίντεο, και βίντεο ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9. Αν θέλεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ είπαμε και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και τα δύο κανάλια, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εγώ θα πω ότι γίνεται για λόγους δύναμης, θέλω να σε δυναμώσω για να προχωράς μπροστά. Θέλεις να περιμένεις επανασύνδεση, περίμενε. Θέλεις να καινούρια γνωριμία, κάνε. Μπροστά προχωρά και μη σταματάς πουθενά σε κανένα εμπόδιο. Τα εμπόδια είναι για να τα ξεπερνάμε και όχι να τα κοιτάμε και να μην βρίσκουμε λύσεις. Οι λύσεις για να βρεθούν πρέπει η σκέψη μας να είναι θετική, να αγαπάμε εμάς, και όταν μας αγαπήσουμε εμάς θα αγαπήσουμε και όλο τον κόσμο. Και αυτό χρειάζεται πραγματικά στην κυριολεξία να γίνει αυτό το χρονικό διάστημα στους τόσο δύσκολους καιρούς που διανύουμε. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα.